ρωτήσω και κάτι άλλο. Αυτή την Porsche που έχει ο γιος σας, πώς την απέκτησε, από ποια εργασία? Δηλωμένη κανονικά, με ποθενέσεις, με όλα. Ναι, από πού είναι, πόθεν τα έχει? Του γιού μου είναι. Από πόθεν έσχε ο γιος σας? Του γιού μου Είστε είναι. δεμένη οικογένεια. Εδώ στο διάλειμμα πήρατε την κόρη σας τηλέφωνο. Του γιού μου είναι, Ναι. δεν είναι της κόρης μου, του γιού μου Πού είναι. τη βρήκε? Τη γόρασε, δεν την έκλεψε. Πόσο? Γεια ήταν. Πόσο την αγόρασε? Λογίστρια είστε. Ναι, πόσο την αγόρασε? Να κατεβάσει το πόθενέσεις του, να δεις τα τιμολόγια του. Τι δουλειά κάνει ο γιος σας? Τι δουλειά κάνει ο γιος σας, κύριε? Ελεύθερος επαγγελματίας είναι. Ποια είναι η εργασία του? Δεν ξέρω με τι ασχολείται τώρα. Δεν ξέρετε, ελεύθερος επαγγελματίας είναι και ο δικηγόρος και ο εστιατόρας και πάρα πολλά. Με τι ασχολείται και έχει Porsche? Γιατί να μην έχει. Και τι να μην έχει, γιατί αγρότες